Με την μπάλα σημαίνει ο Ολυμπιακός απείλησε από αυτό το φάουλ που εκτέλεσε ο Μπελούτσι και ο Τωροφίλης πετυχαίνει. Το βλέπουμε εδώ το δεύτερο τέρμα του στο εφετινό πρωτάθλημα. Ξανά. Έχει το Τωροφίλης ο οποίος πρέπει να το ξαναδούμε, ίσως καλύπτεται. Ο Περσίρος δεν ήταν από πίσω σήμερα. Ο Όσκαρ είναι. Ο Όσκαρ ακριβώς. Η κεφαλιά του Τωροφίλη προστάσει το ματί στην μπάλα, θα δει και 1-0 Ολυμπιακός. Από το φάουλ του Μπελούτσι. Κινήθηκε στο όριο η ευθυντική γραμμή του Ολυμπιακού και ο Τωροφίλης. Και στην κεφαλιά είναι δύσκολη, η μπάλα αναπήδησε μπροστά από τον Μπαντή. Πάντως είναι αλήθεια ότι ο Μπελούτσι έχει πολύ καλά χτυπήματα στατικά. Και το πρώτο κόλπα